Πολλοί με ρωτάνε ποιο είναι το πιο δύσκολο πιάτο που έχω σερβίρει. Είναι αυτή η σφακιανή. Ελάτε μαζί μου να σας πω το λόγο. Πριν λίγο καιρό ήταν ένας κύριος, είχε κάτσει σε ένα τραπέζι και είχε παραγγείλει μια σφακιανή. Δεν ήταν ούτε αγενής, ούτε μυστήριος, ούτε κάτι παράξενο. Αλλά είχε κάτι ιδιαίτερο. Ιδιαίτερος δεν εννοώ είχε κάτι στην όψη του, ήταν ιδιαίτερος, ήταν λίγο στεναχωρεμένος. Είχε κάτι, ρε παιδί μου, σαν να κάτι να του θύμιζε το πιάτο, εγώ, το μαγαζί. Πηγαίνω που λέτε και του αφήνω το πιάτο και τον βλέπω στεναχωρεμένο. Έτοιμο να βουρκώσει, να κλάψει. Τον ρώτησα, υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το φαγητό? Δεν σας άρεσε η όψη? Γιατί ακόμα δεν το είχε δοκιμάσει. Αν το είχε δοκιμάσει, δεν ήμουν σίγουρος ότι ήταν πάρα πολύ καλό. Και μου λέει, να σου πω, αγόρι μου, η όψη και μόνο μου θυμίζει τη γυναίκα μου, τη Μαργαρίτισσα, την οποία την έχω χάσει εδώ και χρόνια. Δεν θέλω καν να το δοκιμάσω, γιατί αν η γεύση είναι όπως η όψη, θα με πιάσουν τα κλάματα. Και εκείνη την ώρα, παιδιά, ξέρετε τι έκανα? Πήγα μέσα, πήρα ένα δεύτερο κουβέρ, ήρθα έξω, κάθισα δίπλα του και του είπα: θέλω να μου πεις την ιστορία της γυναίκας σου. Όλες τις καλές στιγμές, όλες τις κακές στιγμές, τα πάντα. Θέλω να τη θυμηθούμε μαζί, να πιούμε μια ρακή, να φάμε τη σφακιανή, να θυμηθείς και να γνωρίσω κι εγώ μέσα από σένα τη γυναίκα σου. Και έτσι και έγινε. Καθίσαμε, φάγαμε, βούρκωσα κι εγώ, αλλά παρότι ήταν ένα από τα πιο δύσκολα πιάτα που έχω σερβίρει, ήταν και ένα πιάτο το οποίο με γέμισε συναισθηματικά. Και να σου πω και κάτι. Αυτός ο κύριος έρχεται κάθε εβδομάδα και μου λέει και μια καινούργια ιστορία για τη γυναίκα του. Θέλω να μου πεις στα σχόλια, εσένα ποιο φαγητό σου ξυπνάει αναμνήσεις από δικούς σου ανθρώπους?